6 Ιουλίου 1827, πρόσω ολοταχώς για τον Ναβαρίνο και η πρώτη επίσημη αναφορά στο όνομα Ελλάς. Στο Λονδίνο οι αντιπρόσωποι των μεγάλων δυνάμεων συνεδρίαζαν για μία ακόμη φορά με κύριο θέμα το ανατολικό ζήτημα και ιδίως τη διευθέτηση της κρίσης στην Ανατολική Μεσόγειο. Στις 2 Ιουλίου του 1827 ο Τσάρος Νικόλαος ο πρώτος αποδέχτηκε την παραίτηση του Υπουργού του επί των Εξωτερικών, Ιωάννη Καποδίστρια. Ο Τσάρος συμβούλευσε τον Καποδίστρια να αποδεχθεί τους όρους που θα έθεταν οι μεγάλες δυνάμεις από τις διαπραγματεύσεις που ήταν ήδη σε εξέλιξη. Ωστόσο, η απάντηση του Καποδίστρια, ο οποίος διέβλεπε μία προσπάθεια προσετερισμού του ελληνικού αγώνα από τη Ρωσία, ήταν ότι σε καμία περίπτωση δεν θα δεχόταν να στήσει τη ρωσική σημαία επί του ελληνικού εδάφους. Τελικά, στις 6 Ιουλίου του 1827, υπογράφθηκε η Συνθήκη του Λονδίνου μεταξύ των αντιπροσώπων της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας. Η συνθήκη αυτή ουσιαστικά επικύρωνε το μυστικό πρωτόκολλο της Αγίας Πετρούπολης, που είχε συναυθεί υπό άκρα μυστικότητα πριν από σχεδόν έναν χρόνο μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας και της Ρωσίας. Ειδικότερα, στο Λονδίνο οι τρεις μεγάλες δυνάμεις συνεννοήθηκαν να μεσολαβήσουν στο Σουλτάνο για ειρήνευση με τους επαναστατημένους Έλληνες. Οι βασικές αρχές της διαπραγματευτικής τους γραμμής ήταν η αναγνώριση του Σουλτάνου από τους Έλληνες ως επικυριάρχου τους, στον οποίο θα αποδιδόταν φόρος υποτέλειας ετησίως. Οι Έλληνες θα μπορούσαν να εκλέγουν και να διορίζουν τους άρχοντές τους, αλλά ο Σουλτάνος θα έπρεπε να επικυρώσει αυτή την εκλογή και όσες Οθωμανικές ιδιοκτησίες βρίσκονταν επί της ελληνικής εδαφικής επικράτειας θα δημεύονταν με ταυτόχρονη αποζημίωση των Οθωμανών ιδιοκτητών από το ελληνικό κράτος. Επιπλέον, οι μεγάλες δυνάμεις δεσμεύονταν να μην ασκήσουν μεμονωμένα την επιρροή τους στους Έλληνες ή στο Σουλτάνο, ώστε να μην αποκομίσουν αποκλειστικά εδαφικά ή οικονομικά ωφέλη από τη δημιουργία του νέου κράτους. Τέλος, οι μεγάλες δυνάμεις εγγυόνταν την εφαρμογή των δεσμεύσεων της παραπάνω συνθήκης. Ωστόσο, στο Λονδίνο δεν καθορίστηκαν τα εδαφικά όρια του νέου κράτους των Ελλήνων, κάτι που θα γινόταν σε δεύτερο χρόνο. Επίσης, σε μυστικό άρθρο της συνθήκης επισημενόταν ότι εάν εντός ενός μηνός η συμφωνία δεν γινόταν αποδεκτή είτε από τους Έλληνες είτε από τους Οθωμανούς, οι τρεις μεγάλες δυνάμεις θα είχαν το δικαίωμα να ενεργήσουν από κοινού και κατά το δοκούν με σκοπό την επιβολή της ειρήνης στην περιοχή. Ο βασικός λόγος που οδήγησε τις μεγάλες δυνάμεις να λάβουν την παραπάνω απόφαση ήταν η προστασία του εμπορίου του στην Ανατολική Μεσόγειο, που είχε πληγεί εξαιτίας της ανεξέλεγκτης δράσης των πειρατών και ιδίως των Ελλήνων στο Αιγαίο. Επιπλέον, μία πολυετή σύραξη στο εσωτερικό μίας αυτοκρατορίας και εμπροκειμένου της Ελληνικής Επανάστασης στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, αποτελούσε κακό προηγούμενο και για τις ευρωπαϊκές αυτοκρατορίες, που τόσο είχαν κλειδονιστεί στο πρόσφατο παρελθόν με αιτία τον Μεγάλο Ναπολέοντα. Τελικά, ο Σουλτάνος Μαχμούτ ο δεύτερος δεν δέχτηκε τη συνθήκη του Λονδίνου του 1827, οπότε οι δύο πλευρές οδηγήθηκαν στην ναυμαχία του Ναβαρίνου, που επέφερε την καταστροφή του τουρκο-αιγυπτιακού στόλου τον Οκτώβριο του ίδιου έτους. Η σπουδαιότητα της συνθήκης του Λονδίνου του 1827 ήταν ότι για πρώτη φορά σε επίσημο διπλωματικό έγγραφο διεθνούς συμφωνίας αναφέρθηκε ρητά η σύσταση ενός κράτους υπό την ονομασία Ελλάς.